NBA που αρέστα από την γωνία για 3, είναι καλό σουτέρ, εδώ αστοχή. Βασιλόπουλος σε μια από τις τελευταίες επιθέσεις για την ελληνική ομάδα, πιθανολογώ ότι μπορεί να έχει άλλη μία. 71-53, τίποτα πια δεν έχει σημασία πώς θα γίνονται στο παρκέ. Παπαδόπουλος, Σκορτσιανίτης, Διαμαντίδης με 13 πόντους, 8 rebound, 5 assist, 2 κλεψίματα, μια τάπα, είναι κορυφαίος. Διαμαντίδης, Σκορτσιανίτης μαζεύει την μπάλα, δύσκολο σουτ μέσα και αυτό. 73-53 για τον Σκορτσιανίτη που φτάνει τους 10 πόντους σε 10 λεπτά. Έχει την υψηλότερη αναλογία πόντων και λεπτών. Ζελαμπάλ σουτάρει ευστοχή. 73-56 σε ένα παιχνίδι που γίνεται run and gun στο τέλος, δηλαδή τρέχουμε και σουτάρουμε. Ο Ζελαμπάλ που φτάνει τους 12 με 2 στα 5 τρίποντα. 17 για το φινάλε. Σπανούλης. Να σκεφτόμαστε τι γίνεται ενώ ο Παπαλουκάς σε αποθέωση κρατάμε την μπάλα όπως συμβαίνει στο NBA. Δεν θα κάνουμε επίθεση την τελευταία. Δεν υπάρχει και λόγο σε 7 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Σπανούλης κρατάει την μπάλα. Η Ελλάδα είναι μεγάλη νικήτρια. Η Ελλάδα είναι στους 4 του κόσμου. Η Ελλάδα είναι 32η της Γαλλίας σε μια επανάληψη του περσινού ημιτελικού, αλλά πολύ πιο άνετα του Βελιγραδίου. Ελλάδα-Γαλλία 73-56. Η Ελλάδα πανάξια φτάνει στην 7η σερί νίκη της 7 αγώνες, πανηγυρισμοί από τους Έλληνες που βρίσκονται εδώ στην Σαϊτάμα Super Arena. Και να ο μεγάλος πρωταγωνιστής, Παπαλουκάς, Σκορτσιανίτης και όλα τα παιδιά είναι οι μεγάλοι νικητές και η Γαλλία στο Καναβάτσο, η Ελλάδα στο